If you own a Tesla, we have breaking news you need to hear this morning. Tesla is recalling 2 million of its cars to fix an issue with a system that makes sure drivers stay attentive while using autopilot. Μετά από σοκαριστικά δυστυχήματα όπως αυτό, όπου δεν έμεινε σχεδόν τίποτα από το υπερσύγχρονο Τέσλα που συγκρούστηκε με ένα πυροσβεστικό όχημα, ενώ ο οδηγός έκανε χρήση του συστήματος υποβοηθούμενης οδήγησης. Αλλά και τα αποτελέσματα μιας πολυετούς έρευνας της Εθνικής Υπηρεσίας Ασφάλειας Οδικής Κυκλοφορίας των Ηνωμένων Πολιτειών, η εταιρεία ανακαλεί σχεδόν όλα τα αυτοκίνητα που κυκλοφορούν στις Ηνωμένες Πολιτείες. That's nearly all of the electric vehicles Tesla has sold in the US. Η Tesla του δισεκατομμυριούχου Elon Musk δήλωσε ότι θα στείλει μια ενημέρωση λογισμικού για να διορθώσει το πρόβλημα. Η ενημέρωση γίνεται αυτόματα και δεν απαιτεί επίσκεψη σε αντιπροσωπεία ή συνεργείο, αλλά εξακολουθεί να αναφέρεται από την Αμερικανική Ρυθμιστική Αρχή ως ανάκληση. Driving on the freeway and saw a man with his seat almost fully reclined, feet out the window and hands like behind his head going about 95 miles an hour. Η ανάκληση έρχεται μία εβδομάδα μετά τη δήλωση ενός πρώην υπαλλήλου της Tesla ότι πίστευε ότι η τεχνολογία δεν ήταν ασφαλής. Ο Ντίλαν τραυματίστηκε πολύ σοβαρά το 2019, ενώ η σύντροφός του, Ναϊμπέλα, έχασε τη ζωή της όταν έπεσε πάνω τους ένα όχημα Tesla. Ο οδηγός είπε ότι δεν είχε την προσοχή του στο δρόμο, γιατί ήταν σε λειτουργία ο αυτόματος πιλότος. Σε μια άλλη περίπτωση, το όχημα σταματά στη μέση του δρόμου, προκαλώντας καραμπόλα 8 αυτοκινήτων. A white Tesla put on its left blinker, moves into the left lane and stops, causing the car behind it to crash into it, followed by 6 more cars. One vehicle even gets pushed up against the wall of the bridge. Η Εθνική Υπηρεσία Ασφάλειας Οδικής Κυκλοφορίας δηλώνει ότι σε μια διετή έρευνα 956 ατυχημάτων διαπίστωσε ότι το σύστημα δεν είναι επαρκές για την αποτροπή της κακής χρήσης από τον οδηγό. Οδηγοί περιγράφουν στα αμερικανικά δίκτυα την ελαττωματική λειτουργία του συστήματος υποβοηθούμενης οδήγησης. The car definitely swerves, starts swerving left without giving me any warnings, right into that divider. Όπως φαίνεται και στο βίντεο που έχει τραβήξει ο οδηγός, το τιμόνι στρίβει προς τα αριστερά ενώ ανάβει η μπλε λιχνία, ένδειξη ότι έχει τεθεί σε λειτουργία το σύστημα αυτόματου πιλότου. Στο ίδιο σημείο όπου τραβήχτηκε το βίντεο, έγινε αυτό το δυστύχημα το 2018. Ο οδηγός του Τέσλα έκανε τη χρήση της λειτουργίας του αυτόματου πιλότου και το αυτοκίνητο οδηγήθηκε στην διαχωριστική μπάρα.